Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα βγάλουμε ένα νέο βίντεο στο καινούριο μας στο κανάλι μας Παρκουρίστες 2.30. Σήμερα όπως το βλέπετε θα παίξουμε Brookhaven με τον πολύ γνωστό Ratatouille. Λοιπόν, φτιάχνω τώρα σπίτι, πάω στο ελικόπτερό μου, θα φτιάξω ένα σπίτι όσο ψάχνω το Ratatouille. Ωραία, όπως το βλέπετε εμφανίστηκα. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος. Ναι, ωραία. Έχουμε και λέμε μπίκα, τι είναι αυτό. Μπορώ να πω hello bye. Γιατί μπορώ να λέω hello πλέον. Ποιος με έχει ντύσει έτσι, απλά πείτε μου. Λοιπόν, πάω να φτιάξω σπίτι και περιμένουμε να έρθει ο Ratatouille. Όπως θυμάστε είχαμε στο προηγούμενο βίντεο και τον... Όπως θυμάστε είχαμε και στο προηγούμενο βίντεο τον Κοκοζό. Κοκοζό. Λοιπόν, ωραία, λοιπόν, εγώ πάω σπίτι. Έφτιαξα αυτή τη στιγμή το σπίτι μου. Ποιο σπίτι. Υπάρχουν τόσο καλά σπίτια, δεν ξέρω ποιο να διαλέξω. Αυτό το τσιό εδώ είναι ένα μεγάλο σπίτι. Πάω να παίζω στο κενό. Πολύ, ένα πολύ μεγάλο σπίτι μπορώ να πω, μου κολλάει λίγο. Θα πάω μια βολτίτσα με το skateboardάκι μου. Να η σπιταρόνα μου. Ωραίο χρωματάκι σπιτάκι. Δεν ανοίγει πόρτα όμως. Και τώρα περιμένουμε το Ratatouille. Συνεχίζουμε, απλά είναι κάτι ασήμαντο τέλος πάντων. Πάω να μπω στο σπίτι μου. Τώρα κάποιος σαν να νομίζω. Λοιπόν παιδιά, είμαστε μέσα στο σπίτι. Κάτι σαν να άκουσα να μπαίνει μέσα. Τι μου φάνηκε. Μάλλον πως μου φάνηκε. Μόνο να τον δω, μόνο να τον δω. Πού είναι, αράζει. Ratatouille. Ω Ratatouille! Ratatouille, τι κάνεις εδώ μέσα? Έσπασες το πόδι σου. Ωραία, πάμε να σε πάω βόλτα. Ωραία. Έλα έξω. Ratatouille, έλα έξω. Μπες στη μηχανή, Ratatouille, τι κάνεις εδώ έξω? Λοιπόν, σήμερα πάμε με μηχανή πάλι, ωραία. Την προηγούμενη φορά είχαμε πάει για ληστεία. Τώρα πάμε βόλτα, επειδή έσπασε την ποδάρα σου. Πήγαμε Ratatouille. Θα πάμε βόλτα με ελικόπτερο. Σ' αρέσει? Ναι, ωραία. Ωραία, φύγαμε Ratatouille. Κατέβα. Έλα Ratatouille. Δεν ανέβεις πάνω, θα πάμε με ένα jet. Φύγε, κάνω άκρη, τελείως κάνει άκρη. Θα πάμε με jet. Κατέβα άμα μπορείς και από κάτω. Ratatouille, μην πέφτεις! Ο Ratatouille έπεσε κάτω. Σήκω και φύγε, πρέπει να το εμφανίσω. Πρέπει να εμφανίσω το ελικόπτερο. Ωραία, εμφανίστηκε.
Ραtatouille, σήκω γρήγορα. Ραtatouille, σήκω. Έχεις μπει στο ελικόπτερο? Σηκώντε. Ραtatouille, είσαι μέσα? Ραtatouille, μπες. Ραtatouille, εσύ δεν είχες σπάσει το πόδι σου? Θα πάμε με 1000 ταχύτητα το δεύτερο λεπτό. Οπαρέ, λαγκάρι, κολλάει, όχι. Όχι, πέφτουμε. Θα πέσει. Πρέπει να κόψουμε ταχύτητα, αλλιώς θα πεθάνουμε. Κόχι. Στροφή. Σ' αρέσει η Ραtatouille? Ραtatouille? Πού είναι ο Ραtatouille? Για μισό λεπτό. Πού είναι ο Ραtatouille? Πού είναι αυτός ο Ραtatouille? Πού είναι ρε παιδιά αυτός ο Ραtatouille? Ωραία, επειδή νευρίασα, πάμε στο skateboard να τον βρω. Ραtatouille! Ραtatouille, τον τζαλοπάτησαν. Για περίμενε. Πού είναι ο Ραtatouille? Ραtatouille, τον πάτησε αμάξι. Ραtatouille. Θα σε πάω στο νοσοκομείο, Ραtatouille. Σε πάτησαν αμάξι. Δεν το πιστεύω. Όμπρε, Ραtatouille, κολλήσαμε. Εγώ το πιστεύω, Ραtatouille. Πέθανε ο Ραtatouille που ξέραμε όλοι κάποτε. Θα τον πάμε στο νοσοκομείο. Ή βασικά θα τον πάω να φάει κανέναν τσεφτέ. Μπας σοβαρευτεί. Φτάσαμε, Ραtatouille. Κατέβα. Φάε, Ραtatouille. Ραtatouille, σήκω. Ραtatouille. Πάμε σπίτι, Ραtatouille. Ο Ραtatouille τώρα μπορεί να περπατήσει. Αλλά στόπουμε βόλτες. Για περίμενε λίγο, στο σπίτι μου μέσα είναι ο Ραtatouille. Μισό λεπτό. Ο Ραtatouille, πού είσαι ρε? Ραtatouille. Πάμε να βρούμε το Ραtatouille. Ραtatouille, πού είσαι Ραtatouille? Πού είσαι Ραtatouille? Πού είναι ο Ραtatouille? Μπαίνω στο σπίτι. Βαρέθηκα, πρέπει να πάμε στο σπίτι. Ο Ραtatouille μου. Ραtatouille, πού είσαι? Ραtatouille. Στη γόρτα. Τι είναι αυτό, Ραtatouille? Έλα εδώ. Έλα εδώ εσύ, Σρεκ. Πρέπει να βγάλω την τουφέκα. Να βγάλω το σνάιπερ. Με τρώει. Φίλε, με τρώει.
Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε ένα like, subscribe. Και εγώ πάω να φάω το σρέκο. Πάμε να φάμε το σρέκο. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά, θα τα πούμε άλλη στιγμή. Γεια σας!